ποιον έφαγα σλό να πεθάνει. Από τον Blade του Βρωμιάρη έφαγα σλό. Να την ο Ζώμη. Να την ο... Ναι, γεια σας. Γεια σας. Της μαμάς σας. Τι θες ρε Βρωμιάρη. Τι κάνετε. Τον πετάμε και τον πιάνετε. Τώρα μ' ακούνε 1000 άτομα. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Ναι, θέλω να στείλεις Ακούνε 1000 χαιρετίσματα. άτομα. Ναι ρε Βρωμιάρη, θέλω να στείλεις χαιρετίσματα στη μάνα σου. Άμα είναι άσο θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω εγώ το βράδυ που θα πάω να τη γαμίσω. Ευχαριστώ τον μπαμπά μου. Ευχαριστώ την αδερφή μου. Ευχαριστώ τον αδερφό μου. Ευχαριστώ τον παππού μου. Ευχαριστώ τους φίλους μου. Ευχαριστώ τους καθηγητές μου. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο. Χαγιάτε άρμη ρε μουνιά. Έτσι. Το ηθικό δίδαγμα ήταν αυτό. Μέσα απ' όλα. Χαγιάτε άρμη ρε μουνιά. Έχω ακούσει ότι είσαι αδερφή ρε μαλάκι. Ναι. Ναι, τώρα μου το πάνε. Ποιος το είπε, πες μου. Κάποιος Δεν μπορώ να πω, είναι... θα του είχα γαμίσει την κόμενα μάλλον, γι' αυτό. Μου είπε γκόμενο ότι είσαι τζούφιος. Ποια σου είπε αυτό, παιδί. Μια Ειρήνη. Ειρήνη. Αυτή είναι αυτό που λέμε η πίπα της Ειρήνης. Είπε πίπα Ειρήνη. Εδώ ένας είναι ο γκέι. Ένας είναι ο γκέι. Ο Βίντι τώρα το παραδέχτηκε μόνος του live on stream. Δεν μπορώ να κάνω, δεν μπορούσα. Πάω να πάρω το μπλε. Βάλε λίγη μουσικούλα στο stream ρε. Πόσο λίγη. Πολύ λίγη. Είναι πάρα πολύ λίγη, αλλά γι' αυτό δεν άκουσα. Βάλε λίγο sneak. Snake. Sneak. Αυτός είναι η λάθος κοπελιά ή όχι. Νομίζω ναι. Εδώ δεν βάζουμε τον Αλίδη, τον ξάδερφο του Τσίλι. Κάτσε τώρα, θα παιχτεί ξύλο. Θα παιχτεί ξυλίκι δρόμοι. Κάνε poke. Τι poke πρε μαλάκα, τι poke πρε μαλάκα, τι poke. Τους γάμισα τα σόψιχα. Έχουμε πάνω. Το ξέρα. Χάσαμε τον Μπάρον.